Καλησπέρα σας και από την κουμπανία μας. Ευχόμαστε στους εορτάζοντες χρόνια πολλά να είναι καλά, να έχουν χαρά και υγεία και ευτυχία στα σπίτια τους. Συγχαρητήρια για αυτό το γλέντι που κάνατε σήμερα εδώ στο Χάλου, όπως εψές στην Αθήνα και σήμερα εδώ. Του Χάλου πραγματικά κάνει ένα καινούριο ξεκίνημα και αυτό θα μείνει στην ιστορία. Θα μείνει στην ιστορία αυτό, γιατί αξίζει, στο Χάλου αξίζουν πολλά πράγματα, πάρα πολλά πράγματα, γιατί έχει καλό κόσμο του Χάλου. Είναι η καρδιά του Βούργου. Και συγχαρητήρια στην Προεδρίνα και το επιτελείο της. Μπράβο, πραγματικά ένα χειροκρότημα για την Προεδρίνα. Της αξίζουν πολλά πράγματα. Μπράβο, μπράβο. Από την κουμπανία του Βασίλη του Καλκάνη στο Καρύδο, καλόγερος. Έχουμε τον φίλο μου τον Γρηγόρη τον Λιόλη από τη Γομενίτσα σήμερα. Τραγουδιστής και αυτός, φίλος μας. Και ο Βραχόπουλος, μαζί με τον φίλο μου τον Γιαννάκη στον Τέφη, περάσαμε μια όμορφη μέρα. Το Προεδρείο να ανοίξει το χορό. Χρόνια πολλά, καλή διασκέδαση. Άντε δε σου λέει
σου λέω που κοιμάμαι. Άντε δε σου λέω που κοιμάμαι, είμαι κόρη και φοβάμαι. Απόψε στο χωριό μας ήρθε μια παρέα να βγει και να γλεντήσει και να πέρασε ωραία. Να βγει και να γλεντήσει και να πέρασε ωραία. Απόψε στο χωριό μας ήρθε μια παρέα.